και της δίνει ένα καλό φόρεμα και μια άμαξα. Καλά, θα συνέχισε να βγάλει την ιστορία. Ποιο θα συνεχίσει την ιστορία? Τραγούδι μου το ξέρετε? Ναι! Όσο εγώ βαφώ θέλω να ακούω το σύνθημα. Καλή τύχη! Εκεί τα παιδιά! Μόνο εσείς είστε! Θέλω να μου φτιάξετε ένα φίλτρο μαγικό. Τώρα! Τώρα! Και πέρα! Πού είναι? Πάτε νερό! Γρήγορα! Νομίζω ότι ξέρετε πολύ. Βιάσει όλα. Εμείς εδώ στην Εβδομή γράφουμε ιστορία! Βάλε αυτό το χυμό! Τη Δήμητρα. Γεια σας κοριτσάκια μου! Θέλω να μου φέρετε 5 πετρούλες και 5 φιλαράκια. Κύριε να πάω! Μία, 5. Κύριε δεν έχω πάει! Μίλτο εδώ κοντά! Άντε κορίτσια! Γρήγορα! Κάνουμε χρόνο! Εκεί! Να, εκεί! Πάτε! 5 φύλλα! Να πάει στη γιαγιά της φαγητό, σου είπα, γιατί ήταν λίγο άρρωστη. Και έτσι όπως προχωρούσε στο δάσος, συνάντησε... Έχω κάτι να σας πω σημαντικό. Η καλύτερη κοινότητα είναι 8. Είμαι σίγουρη γι' αυτό 100%. Η καλύτερη κοινότητα είναι 8. Μπανάνα. Να φτιάξουμε μπανάνα. Μπανάνα. Παιδιά, σιγά. Μπανάνα. Κάτω. Τώρα ποια είμαι? Είναι η ωραία Φιβολάνη! Ήταν χιονάρι! Και μια φορά της είπε χιονάρι. Όχι αυτό. Και έβαλε να πάει και... Έβαλε την κυνήγησε να το σκοτώσει. Και της ένας καλός πας, την φίλησε και τέλος. Εγώ όμως τώρα νύχταξα. Τι μόνο να ξυπνήσω και σας φωνάξω.